Γεια σου! Είμαι η Πολυξένη και σε αυτό το κανάλι ασχολούμαστε κυρίως με αρώματα. Βλέπουμε και τις κυκλοφορίες περιοδικών κάθε μήνα, γιατί η αλήθεια είναι πως δεν μπορούν να περάσουν απαρατήρητα τα δωράκια τους. Όμως σκοπεύουμε επίσης να ασχοληθούμε με οργάνωση καλλυντικών, χριστουγεννιάτικο στολισμό, αγορές από τζάμπο κτλ. Επομένως, αν ενδιαφέρεσαι για κάτι από όλα αυτά ή και για όλα, έλα στην παρέα μας. Σε περίπτωση που δεν έχεις μπει ακόμη, επίλεξε να σου έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις, πατώντας το καμπανάκι και χάρισε το like σου σε αυτό το βιντεάκι. Madame Figaro, 7 ευρώ και 90 λεπτά για το περιοδικό με τη συνοδεία της κρέμας ματιών και χιλιών με μαστίχα και χαβιάρι από Mastic Spa. Κατάλληλη για όλους τους τύπους δέρματος, για 24ωρη ενυδάτωση και λίανση των ρητίδων έκφρασης. Δρά ενάντια στους μαύρους κύκλους και η συγκεκριμένη συσκευασία των 30 ml κοστίζει κανονικά 34 ευρώ και 90 λεπτά. Δεύτερη επιλογή, επίσης με 7 ευρώ και 90 λεπτά, επίσης δώρο Mastic Spa. Αντιγυραντική κρέμα προσώπου με μαστίχα και χαβιάρι. Και αυτή κατάλληλη για όλους τους τύπους δέρματος, υπόσχεται λίανση των ρητίδων, αναδόμηση της επιδερμίδας. 50 ml, νομίζω, με αρχική αξία 39 ευρώ και 90 λεπτά. Τρίτη εκδοχή. Και πάλι 7 ευρώ και 90 λεπτά και πάλι προϊόν Mastic Spa, το οποίο έχω από προηγούμενη κυκλοφορία και μπορώ να πω ότι μου άρεσε, αν και δεν είναι ιδιαίτερα ταιριαστό με το λιπαρό ακνεϊκό μου δέρμα. Τέλος πάντων, ενυδατική αντιλιακή προσώπου κατά των κοιλίδων με SPF 50+, για προστασία από τον ήλιο, ενυδάτωση και ομοιόμορφο τόνο δέρματος. Συσκευασία των 50 ml, η οποία κοστίζει στο επίσημο κατάστημα 17,5 ευρώ. Περιέχει φυσικά αντιλιακά φίλτρα, βιταμίνη C και ιαλουρονικό οξύ. Να σημειώσουμε πως έχει άρωμα και το προϊόν εμφανίζεται σε αυτόν τον δίσκο, αφού τον πιέσουμε προς τα κάτω. Καθαρίζεται πανεύκολα και η κρέμα εντός δεν επηρεάζεται από ρήπους, μικρόβια που θα μεταφέρονταν με τα χέρια μας κτλ. Η τέταρτη εκδοχή είναι παρόμοια με την τρίτη, απλώς εδώ έχουμε αντιγυραντική αντιλιακή προσώπου Mastic Spa με SPF 50+ και πάλι. Πρόκειται όμως για τη Mastic Sun Super Defense. Υπόσχεται παράλληλα προστασία και αναγέννηση κυτάρων. Έχω την εντύπωση πως απευθύνεται στις πιο ώριμες επιδερμίδες. Πάμε όμως να δούμε και την πέμπτη επιλογή. Λίγο ακριβότερη από τις προηγούμενες αυτή η Madame Figaro. Κοστίζει 8 ευρώ και 40 λεπτά και μας δίνει μια κρέμα αντιγύρανσης Lancome με πεπτίδια. Rénergie HPN 300. Peptide Cream, 500 προφορές για 5 λέξεις. Anyway, H για το Hyaluronic Acid ή Ιαλουρονικό οξύ, P για Peptides, πεπτίδια, 300 διαφορετικοί τύποι πεπτιδίων και N για Niacinamide, νιασιναμίδι. Η κρέμα βρίσκεται σε βαζάκι των 15 ml. Νομίζω. Και υπόσχεται ανόρθωση, διόρθωση των ρητίδων, μείωση των καφεκυλίδων και ορατά αποτελέσματα την πρώτη εβδομάδα. Το ίδιο περιοδικό το βρήκα σε ακόμη μια εκδοχή με δώρο Lancome, συγκεκριμένα με κρέμα ματιών στα 7 ευρώ και 45 λεπτά. Το τελευταίο Madame Figaro που βρήκα κόστιζε 8 ευρώ και 40 λεπτά με δώρο μινιατούρα αρώματος Idol. Έλλη Νοεμβρίου το πήρα πανάκριβο, 9 ευρώ, συγκεκριμένα 8 ευρώ και 99 λεπτά. Αλλά μινιατούρα αρώματος. Τελειώ. Prada Paradox σε μίνι συσκευασία. 7 ml. Μία ακόμα εκδοχή του L με δώρο σαμπουάν της Kerastase στα 80 ml. Κοστίζει 5 ευρώ και 70 λεπτά. Το συγκεκριμένο σαμπουάν το έχω από προηγούμενη κυκλοφορία και μου αρέσει πάρα πολύ. Παρ' όλα αυτά δεν το ξαναπήρα. Περιορίστηκα στο L με τη μινιατούρα αρώματος του Prada Paradox. Shape, 6 ευρώ και 99 λεπτά για διπλό δώρο MD. Μάσκαρα και μολύβι ματιών. Μπαζάρ Νοεμβρίου. 6 ευρώ και 90 λεπτά με διπλό δώρο Moroccan Oil. Λοσιόν σώματος στα 30 ml με έλαιο αργάν, αλόι και νυχτολουλούδο και θεραπεία σε μορφή mist με έλαιο αργάν για θρέψη, ενυδάτωση, λάμψη για όλους τους τύπους μαλλιών. Επειδή βλέπω τεράστιο ενδιαφέρον για τα προϊόντα C-Beauty που σας έχω δείξει τελευταία και συγκεκριμένα για αυτές τις δύο παλέτες Flower Nose, εντάξει και με το δίκιο σας γιατί η συσκευασία είναι το κάτι άλλο. Παραμυθένιες. Θα σας έχω link στο κουτί της περιγραφής. Ποικιλία προϊόντων Flower Nose μπορείτε να βρείτε στο Yes Style, στο οποίο αν χρησιμοποιήσετε τον κωδικό μου Πολυξένη 10, θα έχετε έξτρα έκπτωση. Αυτός ο κωδικός εισάγεται στο δεύτερο πλαίσιο. Στο Yes Style, πριν προχωρήσετε στο checkout, επιλέξτε coupon or rewards code για να οδηγηθείτε στο παραθυράκι όπου θα γράψετε τους ζητούμενους εκπτωτικούς κωδικούς. Στο πρώτο πλαίσιο συμπληρώνετε τον κωδικό της εκάστοτε περίοδου. Εδώ έχουμε ένα παράδειγμα. Αυτή τη στιγμή ενδεχομένως να μην ισχύει. Στο δεύτερο πλαίσιο μπορείτε να γράψετε Πολυξένη 10. Όλα κεφαλαία και χωρίς κενά. Στη συνέχεια πατάτε Apply και προχωράτε.
Αυτά λοιπόν ήταν τα περιοδικά με τα δωράκια τους για το Νοέμβριο του 2025. Ελάτε τώρα να τα πούμε κάτω στα σχόλια. Ποια περιοδικά πετύχατε εσείς στο περίπτερο? Ποια δωράκια ξεχωρίσατε? Αγοράσατε κάποιο περιοδικό? Έχετε δοκιμάσει κάποιο από αυτά τα προϊόντα? Ελάτε να τα πούμε και μέχρι το επόμενο βιντεάκι να είστε καλά, φιλάκια πολλά, γεια! Εδώ το YouTube σας προτείνει βιντεάκια. Μπορείτε να επιλέξετε όποιο σας ενδιαφέρει.